Δηλαδή. Όλα αυτά εδώ πέρα, Τώρα εδώ ήταν τα λόγια, από εκεί μεριά ήταν σταφίδες, Μάλιστα. εδώ ήταν οι ελιές, πάνε χαμένες όλες τώρα. Αυτό τι νοσο είναι τώρα? Αυτά δεν ξέρω τώρα, δεν ξέρω τώρα, ο Δημήτρης πήρε τα αυτιά, μου είπε ο άλλος προς τι λέει στη Μαρία. Ο Δημήτρης τα άφησε της Μαρίας, ναι, βεβαίως. Ο Δημήτρης δεν τα... Αυτό το αυτοκίνητο... Αυτό το παλιό το δικό μου. Α, δικό σου είναι αυτό. Πολύ ωραία. Το παλιό. Και τώρα είμαστε μέσα στις θείες της Δώρας δηλαδή. Τώρα είμαστε στη Δώρα. Μάλιστα. Μάλιστα, ωραία. Μια φορά με το ΑΡ είχα βάλει καταστροφέα και τα καθαρίσαμε όλα. Ναι, ναι. Αλλά τώρα Με τον Άρη του Θήτου Σπύρου ή με τον Άρη του... ήταν ο Άρης, ήταν και η Βαρβάρα. Α, και βέβαια. Βάλαμε καταστροφέα και τα καθαρίσαμε όλα. Αυτό είναι του Άρη τώρα ή είναι της Μαρίας ακόμα και του Δημήτρη? Μαρίας είναι. Είχε κάπου εκεί ο Πανολάκης. Ναι. Ο φίλος. Το πούλησε? Όχι, αυτό δεν το πουλήσε. Α, μάλιστα. Συνορεύει με το δικό μας, ποιος συνορεύει? Ο θείος ο Λάκης. Ο Λάκης και ο Σκλαβηγίτης. Α, θα συνορεύει και ο θείος ο Λάκης με το δικό μας. Ναι. Μάλιστα. Μάλιστα. Είναι ξεκάθαρα, γιατί είναι ο δομός πάει πέρα. Δεν το λέω. Αν πάρει αυτό το πεδοκόμπτο. Άμα έρθει το πεδοκόμπτο, το κολπικό μπαίναν μέσα και δίνονται. Ναι. Αυτό είναι τώρα του... Εδώ τώρα κάπου εκεί του Λάκη. Μάλιστα. Κάπου και αρχίζει του Λάκη μας. Λοιπόν, από εκεί πέρα, στην Ναι. κορφή του Λάκη, είναι δομός και Τσιμεντάβλακο. Μάλιστα. Οπότε ξεκαθαρίζανε τα. Μάλιστα. Δηλαδή και μεταξύ ημών και του Θήτου Λάκη υπάρχει δωμός και τσιμεντάβλακο. Δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Μάλιστα. Είναι απλά πράγματα εδώ. Ναι. Εδώ βλέπεις, Ναι. είχε ένα Τσιμεντάβλακο. Πάει πέρα. Μάλιστα, τσιμεντάβλακο εδώ. Και εδώ, εδώ λοιπόν είναι ο δωμός που χωρίζει, εδώ είναι της... Εδώ τι χωρίζει? Χωρίζει Από τη... εκεί Ναι. Πέρα από το... πέρα και πέρα είναι δικό σας. Ναι. Πάει πέρα. Τι, δικό μας τι, του Λάκη? Ο δικό σας, εδώ είναι του Λάκη, από πάνω είναι δικό σας. Του μπαμπά. Μπαμπάς, ναι. Αυτές οι ελιές εκεί πέρα οι καλλιεργημένες δεν είναι δικές μας. Όχι, δεν είναι και εσύ. Αυτές... Εκεί πάει, μέχρι πέρασε και τις ελιές. Μάλιστα. Τώρα θα ξεχωρίζει ο δομός, δεν υπάρχει πρόβλημα. Δεν υπάρχει. Ξεχωρίζει εδώ. Είναι και το τσιμεντάβλακο. Ωραία. Δεν θυμάσαι τι είχα πει. Ναι, μου το έχεις πει. Πέρσι το καλοκαίρι του 22. Εδώ τώρα που βρισκόμαστε? Εδώ βρισκόμαστε στο Λιερό Ναι. και από πάνω, από το τσιμεντάβλακο είναι το καπελέτι. Αυτό δεν είναι καπελέτι εδώ πέρα. Έτσι το τσιμεντάβλακο πάει πέρα. Ναι, το βλέπω το Πάει τσιμεντάβλακο. από εκεί που ξεκίνησαμε πέρα, είναι το σύνολο αυτό. Πάει πέρα. Ναι. Αυτό λοιπόν είναι τσιμεντάβλακο. Εδώ τι νοσ είναι τώρα εδώ το κτήμα? Σκλαβηγίτη. Σκλαβένιτσης, μάλιστα. Γι' αυτό είναι τόσο ωραίο. Και το καπελέτι αρχίζει από εκεί που είναι τα... Για να δω. Από εκεί που είναι οι μάζες, Ναι. Πάνε μάλιστα πάνω. Εδώ είμαστε στο Σκλαβενίτη. Έχουμε εδώ... Εδώ είναι Σκλαβηγίτη. Πάμε πέρα εδώ. Πάει μέχρι εκεί η ελιά. Αυτή η ελιά είναι στο Σκλαβενίτη. Ναι. Εδώ πάει ένας δομός, Ναι. από κάτω μεριά πάει πέρα.
Κάτσε, εδώ υπάρχει δωμός? Όχι, δεν υπάρχει εδώ δωμός. Όχι. Εδώ, Εδώ από κάτω, από κάτω είναι ο δωμός, ναι. από κάτω, εκεί υπάρχει ένα δωμός. Ο Τσιμετάβλακο. Που χωρίζει του θείου του Λάκη με το δικό μας. Όχι τουλάχιστον. Χωρίζει. Εδώ το κουμπούρα. Α, εδώ είναι του Κουμπούρα. Το κουμπούρα. Χωρίζει το κουμπούρα με το δικό σας. Πάει πέρα ο δωμός και μετά πάει πέρα και βγαίνει πέρα εκεί που ξεκινήσαμε. Μάλιστα. Και ερχόμαστε κάτω. Καταλάβες. Και εδώ τι είναι? Εδώ δεν είναι πίσω από εκεί αυτό εδώ, δεν είναι δικό μας? Από πίσω από κάτω τα δέντρα, τα κομμένα, Ναι, εδώ είναι το κουμπούρα, το σίδερ. Και από εκεί και πέρα είναι δικά σας παραπάνω. Μάλιστα. Ωραία. Μόλις τελειώνω θα γίνει. Ναι, εδώ. Πέρα εκεί βλέπεις που είναι η άγρια ελιά. Όχι, δεν τη βλέπω, δεν την ξεχωρίζω, δεν ξέρω ποια. Εκεί και η άγρια. Ναι, ναι. Εκεί σε πάνω δικό σας πάει. Η άγρια ελιά είναι αυτή η μεγάλη εδώ. Να προσπαθήσω να πω μέσα, να προσπαθήσω να την προσεγγίσω. Βλέπεις και σε ελιές, σε άγριες. Μετά από εκεί σε ελιές είναι δικό σας. Μετά από εκείνο το φράκτη που σχηματίζουν, Ναι, το φράχτη θα πάει δικό σας το φράχτη. Πριν το φράκτη δεν είναι δικό μας. Όχι. Εδώ μέσα εκεί που είσαι του κουμπούρα. Μάλιστα. Εντάξει. Εκεί απάνω βλέπεις εδώ πάνω τώρα είναι το αμαγίτη. Μάλιστα. Ωραία. Εδώ είμαστε στο Σκλαβενίτη. Εδώ είμαστε στο κουμπούρα εδώ. Α, στο Κουμπούρα. Το σκαβέ ήταν από εκεί πέρα. Μάλιστα. Δηλαδή με τον Κουμπούρα συνορεύουμε και από δεξιά και από αριστερά. Συνδέεται από τα πάνω μέρος. Το πάνω το μόλις πέρα από τούπα. Ναι. Τώρα. Τώρα βλέπεις αυτός ο δωμός. Φαίνεται καθαρός εδώ. Ναι. Α, είναι εδώ. Τι πασαλάκια να βάλεις. Εδώ τώρα που είμαστε, δεν είναι το οχηματόδρομο που ανεβήκαμε. Όχι. Εδώ πέρα πάμε. Δεν είναι. Αυτό τι είναι, πίσω από εδώ τι είναι? Εδώ το δικό σας αγώνα. Όλο. Α, από εδώ. Αλλά εδώ πέρα, Αυτό είναι το δωμός. αυτός είναι ο δωμός που είναι το δικό μας. Πέρα. Αυτός ο δωμός πρέπει να πάει από εδώ ο δικός σας πέρα που πάει. Ναι. Από εδώ και κάνει απάνω. Μάλιστα. Έτσι. Και πάει. Και εδώ πέρα είναι ο δωμός τώρα. Είναι ξεχωριστά, βλέπεις. Και είναι δικό μας τώρα αυτό, έτσι. Ναι. Από πάνω. Από πάνω. Όλο από πάνω από το δωμό. Βλέπεις. Ο δωμός. Πέρα. Ο δωμός. Ο δωμός είναι το σύνολο. Ναι. Πάει πέρα, βλέπεις. Ναι. Να το δωμός. Ναι. Θα το φτιάσει παλιή, βλέπεις. Ναι. Εδώ κάτι αλλού που σε ανεβαίνει η ασβή. Ναι. Από εδώ, βλέπεις. Α, η οσβία ανεβαίνει. Παλιά τα φτιάνει η παλιή. Ναι. Ο δωμός πάει πέρα. Πάει πέρα. Όπως ο δωμός. Είναι απλά πράγματα, δηλαδή. Ναι. Δεν είναι τι πασαλάκια να βάλεις. Ναι. Το θέμα είναι. Εδώ πίσω είναι δικό μας ακόμα. Εδώ πάει, βλέπεις εδώ. Ναι. Εδώ κάπου σβήνει. Βλέπεις. Ναι. Και εδώ απάνω Εδώ πάει ευθεία πάνω. ευθεία πάνω. Α, Ευθεία πάνω και εδώ αριστερά. Μάλιστα. Βλέπεις που σβήνει ο δωμός εδώ, μέσα σβήνει. Εδώ σβήνει ο δωμός, μάλιστα. Από εδώ απάνω. Α, μάλιστα, από εδώ που σβήνει ο δωμός. Ναι. Εύκολα είναι. Μάλιστα. Και Κατάλαβα. έτσι θα κάνεις τα πασαλάκια.